Τι ζούμε. Απίστευτες εικόνες. Mango city right? Hello, one beer. Coconut ice cream. Hello, you want to buy something? Hello. Περνάει η βαρκούλα δίπλα μας. Δεν είναι η πρώτη, έχουν περάσει πάρα πολλές. Όλο αυτό είναι αγορά μέσα στο νερό, εν μπλο. Σε αυτές τις ξύλινες βαρκούλες. Κανόνισε. Πάνω είναι σπιτάκια, σπίτια τέλος πάντων, και κάτω εδώ, αν θέλουν, βγάζουν και πουλάνε. Προσπέρασε, Μας προσπέρασε πάλι. Να το γκαζοφωνιάς. Και αυτή εδώ που βλέπουμε είναι η πιο αξιοπρεπή ζωή που βλέπουμε, έτσι. Τα άλλα τα σπιτάκια στο ποτάμι ήταν η φτώχεια της Μπαγκόκ. Εκεί δεν θα ήθελα να τραβήξω βίντεο να βλέπουν, γιατί δεν είναι και ότι ευχάριστο. Εκεί απέναντι είναι σπίτι και μέσα υπάρχουν παιδάκια και παίζουν. Τώρα τα βλέπουμε. Πάρε. Τι μας πατάρει το λεφούλι. Κουβιόται αυτή η αρχή εδώ εκεί για να πάρει. Έλα ρε. Έλα. Κουζά. Molto bene. Το ρεστοράν μέσα. Ρεστοράν. Παρκάρεις. Τρως. Δένεις μάλλον τρως. Συνταξιδιώτες δίπλα μας. Αυτά είναι σπίτια τώρα, έτσι. Έχουν ρούχα μέσα απλωμένοι οι άνθρωποι. Είναι σπίτια. Από ό,τι βλέπω, περνάμε μία πύλη τώρα μπροστά. Welcome. Έλα ρε φίλε. Από παντού ξεπροβάλλουν και βγαίνουν βάρκες. Από παντού. Όπα, σιγά. Κόρνα ήταν αυτή.
Αλήθεια, το μπι. Εδώ πέρα είναι στενό, μάλλον θα στρίψουμε. Και είμαστε ακόμα στην Μπαγκόκ. Μετά έχουμε και του τρένου. Το Σάββατο αναχωρούμε. Πάμε. Ρατσασίμα. Νακόν Ρατσασίμα. Το Σάββατο παίρνουμε το πρώτο τρένο και αλλάζουμε. Τελειώσαμε, δεν θα κατέβουμε. Και εδώ σταματάμε. Κατεβαίνουμε.